Γεια σας, σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Σήμερα θα δούμε αρκετές απαγορεύσεις από όλο τον κόσμο που πραγματικά δεν θα πιστεύατε ότι υπάρχουν. Στην Ελλάδα συμβαίνουν αρκετά παράλογα πράγματα συνεχώς. Μάλλον όμως εμείς οι Έλληνες είμαστε υπερβολικοί. Όπως θα δούμε παρακάτω, σε διάφορες πόλεις του κόσμου υπάρχουν πολλές περίεργες απαγορεύσεις. Αν και αυτά τα περίεργα συμβαίνουν συνήθως σε κάποιες πολιτείες της Αμερικής, μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι δεν σταματάνε στις Ηνωμένες Πολιτείες μόνο. Πάμε να δούμε τις 30 πιο παράξενες απαγορεύσεις στον κόσμο. Εάν θέλεις να επισκεφτείς το Μιλάνο, να χαμογελάς συνεχώς. Η Ιταλική Μητρόπολη επέβαλε μία απαγόρευση στο κατσούφιασμα. Πρέπει να χαμογελάς συνεχώς, με εξαιρέσεις τις κηδείες και τις επισκέψεις σε νοσοκομείο. Οι γκρινιάριδες που τολμούν να σπάσουν αυτό το κανόνα μπορεί να χρειαστεί να πληρώσουν φόρο. Εάν θέλεις να ταξιδέψεις στη Σιγκαπούρη, θυμήσου να αφήσεις τις τσίχλες στο σπίτι. Το 2004 ξεκίνησε μια ισχυρή απαγόρευση που αφορούσε την εισαγωγή τσιχλών. Σύμφωνα με τον νόμο, καμία τσίχλα δεν επιτρέπεται να εισαχθεί ή να πουληθεί στη Σιγκαπούρη, με το πρόστιμο να φτάνει τα $500 σε περίπτωση που πετάξεις τσίχλα στο δρόμο. Το νησί Κάπρι, στην περιοχή Καμπανία της Ιταλίας, είναι ένας πολυσύχναστος τουριστικός προορισμός. Όπως και να έχει, αν αποφασίσεις να το επισκεφτείς, απόφυγε τις σαγιονάρες. Οι σαγιονάρες και τα σανδάλια που κάνουν φασαρία απαγορεύονται. Στην πόλη Τούσιν, μία μικρή πόλη της κεντρικής Πολωνίας, ο γουίνι απαγορεύτηκε από τις παιδικές χαρές. Οι τοπικές αρχές θεώρησαν τον γουίνι μισοντυμένο και ύποπτης σεξουαλικότητας, κάτι εντελώς ακατάλληλο για μικρά παιδιά. Στη Βικτόρια, τη δεύτερη πιο δημοφιλή πολιτεία της Αυστραλίας, δεν σου επιτρέπεται να αλλάξεις μία λάμπα εκτός και αν είσαι αδειοδοτημένος ηλεκτρολόγος. Αυτοί που δεν υπακούν μπορεί να πληρώσουν πρόστιμο μέχρι $10 Αυστραλίας. Πώς θα σας φαινόταν εάν υπήρχε κάποιος νόμος που σου απαγορεύει να πεθάνεις? Απίστευτο και όμως αληθινό. Στην πόλη Λάγκιαρον της Ανδαλουσίας στην Ισπανία υπήρχε μία χρονική περίοδος κατά την οποία ήταν παράνομο να πεθάνεις. Οι 4.000 πολίτες της μικρής πόλης έπρεπε να μείνουν ζωντανοί μέχρι το κράτος να αγοράσει γη για να φτιάξει ένα νέο κημητήριο. Ευτυχώς πήρανε τον νόμο με χιούμορ τόσο οι πολιτικοί όσο και οι πολίτες. Περίπου 15 χιλιόμετρα από το Μιλάνο υπάρχει η Μόντσα, η πόλη με έναν από τους πιο περίεργους νόμους που υπάρχουν. Το 2004 λοιπόν ψηφίστηκε ένας νόμος ο οποίος απαγόρευσε τα χρυσόψαρα σαν κατοικίδια σε γυάλες, υποστηρίζοντας πως το ψάρι έχει μία παραμορφωμένη εικόνα από την πραγματικότητα και υποφέρει από αυτό. Σε ενιδρία άραγε επιτρέπεται? Στη Μελβούρνη απαγορεύεται οι άντρες να ντύνονται όπως οι γυναίκες. Από ό,τι καταλαβαίνουμε, αναφέρονται στα φορέματα. Σύμφωνα με έναν παλαιότερο νόμο, είναι παράνομο ένας άντρας να εμφανιστεί δημοσίως φορώντας φόρεμα χωρίς τυράντες. Ποιος ξέρει άραγε τι συμβαίνει στην πραγματικότητα και πώς τηρείται ο νόμος?
Όταν ταξιδέψεις στο Γκάνβιλ, πόλη της Γαλλίας, θυμήσου να αφήσεις τον ελέφαντά σου στο σπίτι. Ή τουλάχιστον μην τον φέρεις στην παραλία. Σύμφωνα με νόμο το 2009, οι ελέφαντες απαγορεύονται στις παραλίες. Ο νόμος ήταν αντίδραση στα τσίρκα που έφερναν τους ελέφαντες στην παραλία για να αφοδεύσουν. Η Χαβάη θεωρείται ένας από τους πιο ωραίους καλοκαιρινούς προορισμούς στον κόσμο. Όμως, για αυτούς που τους αρέσει να τραγουδούν δυνατά το βράδυ, μάλλον θα πρέπει να βρουν έναν άλλο προορισμό. Στη Χονολουλού είναι παράνομο να τραγουδάς δυνατά μετά τη δύση του ηλίου. Εάν θέλεις να επισκεφτείς τη Μαλαισία, θα πρέπει να προσέξεις τι ρούχα θα φοράς. Τα κίτρινα ρούχα απαγορεύτηκαν στη Μαλαισία το 2011, επειδή η κυβέρνηση είχε έρθει σε σύγκρουση με μία ομάδα ακτιβιστών που διαδήλωναν για τους εκλογικούς νόμους. Μετά τη Μαλαισία φεύγουμε και πάμε στην Κίνα. Παρόλο που τα ταξίδια στο χρόνο δεν είναι δυνατά, η ιδέα έκανε θράψη στην κινεζική τηλεόραση, γεγονός που δεν άρεσε στις αρχές και αποφάσισαν να απαγορεύσουν τις εκπομπές με παρόμοιο περιεχόμενο, θεωρώντας το ασέβεια προς την ιστορία. Η απαγόρευση εφαρμόστηκε το 2011 και ισχύει ακόμη. Θα παραμείνουμε στην Κίνα. Η Κίνα λοιπόν αποφάσισε την απαγόρευση της κατασκευής και πώλησης βιντεοπαιχνιδιών. Επίσης, το 2011 στη Νότια Κορέα θεσπίστηκε ένας νόμος που απαγόρευε στα παιδιά να παίζουν βιντεοπαιχνίδια online από τα μεσάνυχτα μέχρι τις 6 το πρωί. Το μέτρο αυτό λήφθηκε προκειμένου να αποτραπεί η εξάρτηση από τα συγκεκριμένα παιχνίδια. Το 2013 ωστόσο η κυβέρνηση χαλάρωσε τα μέτρα και έδωσε στους γονείς το δικαίωμα να ζητούν την εξαίρεση από την απαγόρευση. Από ό,τι φαίνεται, η Κίνα πρωταγωνιστεί και πάλι. Όσο παράξενο και αν ακούγεται, η Κίνα έχει απαγορεύσει τη μετενσάρκωση χωρίς την άδεια της κυβέρνησης. Η κίνηση αυτή εμπίπτει στα πλαίσια των μέτρων για την μετενσάρκωση για τους εν ζωή Βούδες στον Θιβετιανό Βουδισμό. Μόνο τα βουδιστικά μοναστήρια έχουν δικαίωμα να κάνουν αίτηση για τη σχετική άδεια. Η απαγόρευση ξεκίνησε το 2007 και ισχύει μέχρι και σήμερα. Φεύγουμε για λίγο από την Κίνα και πάμε στη Βρετανία. Δεν επιτρέπεται σε κανέναν να πεθάνει στο κοινοβούλιο, καθώς όποιος πεθαίνει εκεί δικαιούται να κυδευτεί δημόσια δαπάνη. Ο συγκεκριμένος νόμος ψηφίστηκε ως ο πλέον παράλογος στη Βρετανία σε έρευνα που πραγματοποιήθηκε το 2008. Όσοι κινούνται στην Autobahn στη Γερμανία δεν επιτρέπεται να μένουν από βενζίνη. Αυτό που περιπλέκει ακόμα περισσότερο τα πράγματα είναι ότι δεν μπορεί κάποιος να βγει από το αυτοκίνητό του για να φέρει βενζίνη, γιατί οι πεζοί απαγορεύονται επίσης δια νόμου στην Autobahn. Στη Γαλλία θα πάμε τώρα. Η Γαλλία λοιπόν απαγόρεψε την κέτσαπ από το 2011 από τα σχολεία και τις καφετέριες των κολεγίων, επειδή η κατάχρηση της συγκεκριμένης σάλτσας καταστρέφει τη γεύση της γαλλικής παραδοσιακής κουζίνας και έχει υψηλή περιεκτικότητα σε ζάχαρη. Οπότε, αν πας στη Γαλλία, δεν θα φας κέτσαπ.
Η απέχθεια της Βόρειας Κορέας για την Αμερική είναι γνωστή. Η Βόρεια Κορέα λοιπόν αποφάσισε να απαγορεύσει τα τζιν επειδή το μπλε χρώμα είναι συνδεδεμένο με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η συγκεκριμένη απαγόρευση λοιπόν ισχύει μόνο για τα μπλε τζιν και όχι για τα μαύρα. Το καθεστώς της Βόρειας Κορέας απαγόρευσε την έμεση κριτική της κυβέρνησης και του ηγέτη της Κιμ Γιον-ουν. Σαρκαστικές και ειρωνικές φράσεις όπως «Για όλα φταίνε οι Αμερικάνοι» και «Ένας ηλίθιος που δεν μπορεί να δει τον έξω κόσμο», να σημειώσουμε ότι είναι μία έμεση αναφορά στον ηγέτη Κιμ, έχουν πλέον απαγορευτεί. Οι πολίτες ενημερώθηκαν επίσης ότι απαγορεύεται να κριτικάρουν ανοιχτά την κυβέρνηση. Μετά τη συνάντηση του Ντάλαϊ Λάμα με την Lady Gaga στην Αμερική τον Ιούνιο του 2016, λέγεται ότι η Lady Gaga συμπεριλαμβάνεται πλέον στη λίστα με τα μη επιθυμητά πρόσωπα από το κυβερνών Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας. Το κόμμα εξέδωσε επίσης οδηγία απαγορεύοντας τα τραγούδια της σε όλη την ηπειρωτική Κίνα. Για να αποτρέψει την εξάπλωση της γρίπης των χείρων, η Κουλέινς, μία πόλη στη Γαλλία, απαγόρευσε το φτύσιμο το 2009. Παρόλο που η άσκηση θεωρείται ευεργετική, το Μπουρουντί, μία πόλη της Γαλλίας, απαγόρευσε το τζόκινγκ το 2014. Ο πρόεδρος Πιέρε Κιουρουνζιζά πιστεύει πως το ομαδικό τρέξιμο είναι ένας τρόπος συγκάλυψης ανατρεπτικών κινήσεων. Ο νόμος είναι τόσο αυστηρός που προβλέπει ακόμα και την ισόβια κάθυρξη. Η συγκεκριμένη απαγόρευση ισχύει μόνο για το ομαδικό τρέξιμο. Μεμονωμένα άτομα επιτρέπεται ακόμα να τρέχουν και να αθλούνται. Εάν πάτε στις Ηνωμένες Πολιτείες και θέλετε να χαρίσετε στους αγαπημένους σας αυγά της Kinder, ξανασκεφτείτε το, γιατί έχουν απαγορευτεί. Σε όλες τις χώρες του κόσμου, τα συγκεκριμένα αυγά αποτελούν μια ευχάριστη έκπληξη για τα παιδιά. Στις Ηνωμένες Πολιτείες όμως, οι αρμόδιοι αποφάσισαν ότι το παιχνίδι που περιλαμβάνεται μπορεί να προκαλέσει πνιγμό. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν απαγορεύσει τα γλυκά που περιέχουν παιχνίδια από το 1938. Η επόμενη απαγόρευση μας έρχεται από τη Γαλλία. Η Γαλλία λοιπόν επέδειξε ιδιαίτερη ανησυχία για το χημικό πρόσθετο της σταυρίνης και η εισαγωγή του αρχικού προϊόντος της Red Bull. Απαγορευόταν μέχρι το 2008. Στη χώρα επιτρεπόταν η πώληση μόνο ενός τροποποιημένου προϊόντος της εταιρείας αυτής κατά την απαγόρευση. Η απαγόρευση, η οποία υιοθετήθηκε το 1996, σταμάτησε να ισχύει με οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σύμφωνα με την οποία ένα προϊόν το οποίο επιτρέπεται να διατίθεται σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες δεν είναι δυνατόν να απαγορεύεται σε ένα από τα κράτη-μέλη χωρίς εκείνο να μπορεί να αποδείξει την αιτία της εν λόγω απαγόρευσης. Το χάγκις είναι το εθνικό πιάτο της Σκωτίας. Είναι κιμάς από καρδιά, σηκώτη και πνεύμονες προβάτου, ανακατεμένος με αλεύρι βρώμης και καρικευμένος με κρεμμύδια και μπόλικο πιπέρι, ο οποίος σιγοβράζει σε στομάχι προβάτου για περίπου 3 ώρες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες λοιπόν έχουν θεσπίσει αυστηρότατους νόμους για την σκοτσέζικη λιχουδιά χάγκις. Το συγκεκριμένο προϊόν
έχει απαγορευτεί στις Ηνωμένες Πολιτείες εδώ και πάνω από 40 χρόνια για λόγους υγιεινής. Το 2010 η Ιρανική κυβέρνηση απαγόρευσε συγκεκριμένα κουρέματα και χτενίσματα όπως τις κοτσίδες, τη χέτη και τις έντονες μύτες στις άκρες. Η κίνηση αυτή έγινε στα πλαίσια της αποφυγής της δυτικής επιρροής. Η κυβέρνηση την εποχή εκείνη δημοσίευσε σε περιοδικό εικόνες με τα επιτρεπόμενα κουρέματα. Η απαγόρευση αυτή εξακολουθεί να ισχύει μέχρι και σήμερα. Το να κουνάς τα χείλη σου στο άκουσμα κάποιου τραγουδιού χωρίς να βγάζεις ήχο απαγορεύεται. Στο Τουρκμενιστάν το να τραγουδάς χωρίς να βγάζεις ήχο, απλά κουνώντας τα χείλη σου ακούγοντας κάποιο τραγούδι, είναι παράνομο. Οι αρχές το απαγόρευσαν για λόγους διατήρησης της πολιτικής ταυτότητας της χώρας. Δεν είναι όμως το μόνο που απαγορεύεται στη συγκεκριμένη χώρα. Ακόμη και η όπερα και το μπαλέτο έχουν απαγορευτεί. Ξέρετε τι είναι η σαμόσα? Για αυτούς που δεν ξέρουν, η σαμόσα ή η σαμούσα είναι ένα τηγανιτό ή φουρνιστό αρτοσκεύασμα που περιέχει αλμυρή γέμιση όπως καρικευμένες πατάτες, κρεμμύδια, μπιζέλια, φακές κλπ. Το σχήμα του είναι συνήθως τριγωνικό. Η εξτρεμιστική ομάδα λοιπόν της Σομαλίας, η Al-Shabaab, απαγόρευσε τα σαμόσας επειδή θεωρούνται πολύ χριστιανικά και προσβλητικά. Επειδή τα σαμόσας έχουν 3 πλευρές, σκέφτηκαν πως θα θυμίζουν την Αγία Τριάδα. Αυτή είναι η Κλέρ Ντάνες. Στη Μανίλα, την πρωτεύουσα των Φιλιππίνων, απαγορεύεται η προβολή όλων των ταινιών στις οποίες συμμετέχει η ηθοποιός. Η απαγόρευση αυτή εφαρμόστηκε το 1998 όταν η ηθοποιός είχε επισκεφτεί την πόλη για τις ανάγκες μιας ταινίας της. Ανέφερε σχετικά ότι η πόλη μυρίζει άσχημα, είναι γεμάτη ποντίκια και είναι παράξενη. Στην Ινδία, ενώ επιτρέπεται η χρήση των υνοπνευματωδών ποτών, απαγορεύεται η διαφήμισή τους. Οι διαφημιστές έχουν βρει έμεσους τρόπους διαφήμισης. Η απαγόρευση αυτή θεσπίστηκε τη δεκαετία του 1990 και ισχύει μέχρι σήμερα. Παρακολουθήσατε τις 30 πιο εντυπωσιακές απαγορεύσεις που έχουν νομοθετηθεί ποτέ στον κόσμο. Σας ευχαριστούμε που μείνατε μέχρι το τέλος. Γεια και χαρά σας!